Κάνα μπιφτέκι στη Σκάρα. Όχι ρε Διονύση, ποιος θα τα φάει όλα αυτά? Εσύ. Αυτό περίμενα να ακούσω. Το μάθει ο Μάκης, θα με ψάχνετε σε κανένα χαντάκι. Μάνα που σας βγαίνει σε καθήκια, πού θα Διονύσης? Μάκη είναι εδώ! Όχι, Μάκη, Τι έγινε ρε, δεν σου αρέσει? Γιατί χασμουριέσαι? Δεν χασμουριέμαι ρε, χαλαρώνω. Πού να είμαι μωρέ, στο συνεργείο είμαι. Έχω μπλέξει, άστα. Έχει φέρει ένα φιλαράκι το αυτοκίνητό του, του φτιάξει το φανάρι και το θέλει για τις γιορτές. Ξέρετε ποιο είναι? Ποιο είναι το βασικό? Κοιτάς τον άλλο στα μάτια και το ξεραίνεις. Για κοίτα εμένα. Κάτσε ρε Μάκη. Κάτσε ρε Διονύση. Σύμφωνα το ρόπαλο. Φέρνω το ρόπαλο. Ναι, έλα Ελένη μου, τι γίνεται? Πώς είναι ο καιρός στην Αμερική, καλά? Γιατί εδώ μαζεύονται σύννεφα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σε ευχαριστώ! Μόνο ευχαριστώ! Που κατέβηκα τον κρεμό μου στα σκοτάδια! Το πόδι είναι Μάκη, δεν το χέρι. Που κουβάλισα 100 κιλά μοσχάρι στην πλάτη μου! Που έβαλα ρεύμα στην μπαταρία επειδή είχατε αφήσει τα φώτα μία ώρα αναμένα που σας έτρεχα στο κάτω!